Η Μαγνησία είναι ένας τόπος μαγευτικός για την ηρεμία που προσφέρει στον επισκέπτη σε συνδυασμό με την απαράμιλη ομορφιά της φύσης της. Τα τελευταία χρόνια έχει μετατραπεί σε πόλο έλξης από ένα πλήθος επισκεπτών που ανακαλύπτουν τη φρεσκάδα της διαμέσου των μορφών του εναλλακτικού τουρισμού. Το κάνιονινγκ είναι μια νέα σχετικά δραστηριότητα που συνδυάζει την κατάβαση και διάσχιση των φαραγγιών, καθώς ενώνει τις τεχνικές των ορεινών σπορ, της σπηλεολογίας, του αλπινισμού, κανό-καγιάκ και χάιντροσπίντ. Για το θεαματικό αυτό σπορ, η Μαγνησία παραθέτει τα φαράγγια δύο μυθικών τοποθεσιών, του βουνού των Τιτάνων, την Όθρη, και των Κεντάβρων, το Πήλιο. Η ελληνική μυθολογία αναφέρει για τους Τιτάνες ότι όταν εκδιώχτηκαν από τους θεούς του Ολύμπου, κατέφυγαν στην Όθρη και οχυρώθηκαν μέσα στα απόκρημνα φαράγγια της με την πυκνή βλάστηση. Τα φαράγγια είναι βραχώδες σχισμές στην καρδιά των βουνών, συχνά στενές και βαθιές, που μόλις και με τα βίας τα διαπερνά το φως του ήλιου. Στο εσωτερικό τους συναντάμε ρέματα, καταράχτες και όμορφες φυσικές πισίνες που προσφέρουν ένα εξαιρετικό θέαμα και μοναδικές εμπειρίες σε όσους τα επισκέπτονται. Αναγκαία προϋπόθεση, η τήρηση των κανόνων ασφαλείας που συμπεριλαμβάνουν τη χρήση ειδικού εξοπλισμού και τη συνοδεία έμπειρων οδηγών. Στο Ανατολικό Πήλιο και πολύ κοντά στη Γραφική Τσαγκαράδα συναντάμε το φαράγγι του Μιλοπόταμου, που καταλήγει στην πασίγνωστη ομώνυμη παραλία. Φαράγγι εξαιρετικής ομορφιάς που συνδυάζει τα κρυστάλλινα νερά του βουνού των Κεντάβρων με τα καταγάλανα του Αιγαίου. Τα φαράγγια της Μαγνησίας συγκεντρώνουν μεγάλο τουριστικό και αθλητικό ενδιαφέρον και πολλοί είναι αυτοί που κάθε χρόνο επιλέγουν να τα διασχίζουν με τη βοήθεια έμπειρων οδηγών που αναλαμβάνουν εξ ολοκλήρου την οργάνωση αυτών των δραστηριοτήτων.